Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Καφεδάκι και τι θα κάνουμε σήμερα, κοιτάξτε εδώ. Ένας υπέροχος γιακάς. Έτσι, κοιτάξτε εκεί πίσω. Φοβερός. Και πολύ πολύ εύκολος, πάρα πολύ εύκολος. Θα τον κάνουμε παρεΐτσα και θα τον κάνουν και αρχάρι. Θέλω να το κάνετε όλοι, έτσι. Προχωρημένοι και αρχάρι. Οι πάντες. Είναι υπέροχο δώρο και για τον εαυτό μας και για όλους μας τους φίλους τώρα τις γιορτές. Είναι υπέροχο. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Καταρχάς θέλω να τον ανοίξω, να σας τον δείξω. Κοιτάξτε, έχει μια σουστίτσα, θα σας πω τώρα τα υλικά. Λοιπόν, εκεί. Κοιτάξτε πώς είναι όλος. Πόσο απλός είναι. Αυτό είναι το κομμάτι μας. Είναι ένα 10 το μήκος του, έτσι. Και εδώ ξεκινάμε με μητούλα, κάνουμε μόνο εδώ αυξήσεις, το κομμάτι αυτό είναι ίσιο, λεπτομέρειες θα τα κάνουμε με λεπτομέρεια και εδώ κλείνουμε από την αντίστοιχη πλευρά που ανοίξαμε. Αυτό είναι όλος ο γιακάς. Πολύ εύκολος. Λοιπόν, αυτός τι πήρε τώρα. Πήρε ένα ολόκληρο και λίγο από το άλλο. Δηλαδή 2 πάσιο νήματα θα χρειαστεί γιατί δεν θα φτάσει το ένα, παραλίγο δεν φτάνει. Αν γίνει πάλι μικρότερος, θα μας έρθει εδώ πάνω. Δεν γίνεται, δυστυχώς. Λοιπόν, και ένα γουνάκι. Αυτό που ένα κουμπάκι, καρύδα, πάντα, έτσι. Και μία σουστίτσα διάφανη. Αυτά είναι όλα τα υλικά. Τι σκέφτηκα εγώ όμως, για να μην πάνε χαμένα τα υλικά μας. Τι θα κάνουμε ένα κασκόλ, ένα λαιμό ακριβώς ίδιο και μετά μπορούμε να κάνουμε το εξής. Το κομμάτι αυτό που θα βάλουμε μετά τα κουμπιά, αυτό εδώ το κομμάτι, μπορεί να γίνει με σκέτο γουνάκι. Δηλαδή να το κάνουμε με αυτό που θα μας περισσέψει από το δεύτερο, που φτάνει άνετα μέχρι εδώ. Έτσι. Και το κομμάτι αυτό να είναι γουνάκι, ώστε το κομμάτι που πέφτει εδώ να είναι γουνάκι. Οπότε μπορείτε να βγάλετε 2. Δεν θα πάει χαμένο δηλαδή το νήμα. Έτσι. Πάντως το kit θα περιέχει 2 πάσιο, 1 παρί, γουνάκι, ένα κουμπάκι και μία σούστα διάφανη. Αυτά. Έτσι. Εσείς όμως δεν θα πάνε χαμένα τα υπόλοιπα υλικά σας. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Πάμε. Και πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Είναι πάρα πολύ απλό. Θέλω να μου το δοκιμάσετε όλοι. Λοιπόν, κάνουμε. Σφίγγουμε και κάνουμε 1, 2, 3 λυσιδάκια. Βάζουμε το νυχάκι μας. Κάνουμε άλλα 2 γιατί θα κάνουμε μισά ποδαράκια. Οπότε θα πρέπει μετά να πατήσουμε εκεί που έχουμε το νυχάκι μας. Και να κάνουμε 3 μισά ποδαράκια. 1, 2, 3 μισά ποδαράκια. Έτσι, λοιπόν. Τι κάνουμε τώρα. 2 στον αέρα, γιατί πάντα στα μισά ποδαράκια κάνουμε 2 στον αέρα. Πατάμε στην ίδια θηλίτσα γιατί αυτή είναι η ούγια μας. Και στον επόμενο πόντο μετά την ούγια μας πατάμε 2 φορές. Δηλαδή μετά την ούγια μας, εδώ στο δεύτερο πόντο πατάμε 2 φορές. Και πατάμε βέβαια και στον τελευταίο μας πόντο. Οπότε τώρα έχουμε 4 πόντους, έτσι. Λοιπόν, 1, 2. Εδώ λοιπόν θα συμφωνήσουμε ότι από αυτή την πλευρά θα βάλουμε όλες τις αυξήσεις μας. Γιατί από τη μια πλευρά θα βάλουμε. Λοιπόν, εδώ βάζουμε λοιπόν τον ποντοδείκτη μας για να ξέρουμε ότι από αυτή την πλευρά πάντα θα βάζουμε τις αυξήσεις. Όταν λέμε αυξήσεις τι εννοούμε. Πατάμε την ούγια μας κανονικότατα και στο δεύτερο πόντο βάζουμε πάντα 2 μισά ποδαράκια μαζί. Και τα άλλα 2 κανονικότατα μέχρι να φτάσουμε στην άλλη πλευρά. Στην άλλη πλευρά κάνουμε μόνο ούγια. Δηλαδή, 1, 2, εδώ δεν κάνουμε τίποτα δηλαδή. Σε αυτή την πλευρά πρέπει να βγει ίσια. Εδώ θα ανοίγουμε, έτσι. Οπότε κάνουμε ούγια. Και πάμε με μισά ποδαράκια μέχρι τον πρώτο τελευταίο μας πόντο. Γιατί δεν θέλουμε να το κάνουμε στον τελευταίο μας, την αύξηση. Εδώ είναι ο προτελευταίος μας. Το βλέπετε, εδώ είναι ο τελευταίος. Εδώ λοιπόν θα κάνουμε τα 2. Γιατί θέλουμε η ακριανή μας ούγια να είναι ίσια. Οπότε τις αυξήσεις θα τις βάζουμε στον επόμενο πόντο. Και εδώ λοιπόν κάνουμε την ούγια μας.
Είμαστε στην πλευρά λοιπόν που βάζουμε τώρα τις αυξήσεις μας. Τι κάνουμε? 1, 2, κάνουμε την ούγια κανονικά και είπαμε στον επόμενο πόντο τώρα κάνουμε την αύξησή μας. Δηλαδή 2 μισά ποδαράκια στην ίδια τρυπούλα. Και πάμε τώρα στην άλλη πλευρά που είναι ίσια. Εκεί δεν κάνουμε τίποτα. Εκεί κάνουμε απλώς ούγια. Ωραία. Και στον τελευταίο. Εντάξει. Ωραία. Εδώ λοιπόν τώρα έχουμε ούγια. Άρα 1, 2. Δεν κάνουμε τίποτα. Μπαίνουμε εδώ και πλέκουμε μισά ποδαράκια μέχρι τον πρώτο τελευταίο μας πόντο. Αυτό θα μου προσέχετε μόνο, να βλέπετε τον ποντοδείκτη. Από ποια πλευρά είναι ο ποντοδείκτης. Μόνο αυτό. Να το. Φτάσαμε λοιπόν στον προτελευταίο. Εδώ είναι ο τελευταίος. Εδώ ο προτελευταίος. Εδώ λοιπόν θα πατήσουμε 2 φορές. Ανοίγουμε αμέσως μετά την ούγια δηλαδή. Να το. Και εδώ ο τελευταίος μας. Και τελείωσε. Είμαστε στην πλευρά που κάνουμε τις αυξήσεις μας. Άρα τι κάνουμε? 1, 2. Κάνουμε την ούγια κανονικά. Και μετά στον επόμενο πόντο πατάμε 2 φορές. Και έτσι σε κάθε σειρά αυξάνουμε κατά 1 πόντο, αλλά στην από εδώ πλευρά, όχι στην από εκεί. Εδώ πρέπει να πηγαίνει ευθεία. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε άλλη μια φορούλα μαζί. Εκεί. Εδώ λοιπόν στο τέλος της σειράς μας θα κάνουμε απλή ούγια, γιατί είμαστε στην ίσια σειρά, στην ίσια πλευρά. Εκεί. Γυρίζουμε πάλι με ούγια, γιατί είμαστε στην ίσια πλευρά. Εκεί. Και πάμε τώρα μέχρι το πρώτο τελευταίο, όπου εκεί θα κάνουμε την αύξηση, γιατί είμαστε στην πλευρά με τις αυξήσεις. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε. Γίνεται υπέροχο κασκόλ, πολύ πρωτότυπο, είναι δικό μας σχέδιο και μπορεί να φορεθεί πάνω από τα πάντα. Πολύ ιδιαίτερο. Λοιπόν, εδώ κάνουμε 2. 1, 2 και τον τελευταίο μας που είναι η ούγια μας. Εκεί. Ωραία. Βάλαμε πάλι. Κοιτάξτε πόσο ωραία βγαίνει. Εδώ βγαίνει ίσιο, εδώ βγαίνει το άνοιγμα. Πάμε άλλη μία φορούλα. Να το κάνουμε παρέα. Λοιπόν, 1, 2, γυρίζουμε. Εδώ είμαστε στην αύξηση, στη σειρά που είναι η αύξηση, άρα κάνουμε την ούγια και μετά προσθέτουμε. Κάνουμε 2 εδώ μέσα. 1, 2. Εύκολο. Και πάμε ίσια τώρα μέχρι την άλλη πλευρά όπου δεν θα κάνουμε τίποτα. Πιστεύω να το καταλάβαμε όλοι πολύ καλά και οι αρχάριοι. Εμένα αυτό με ενδιαφέρει, έτσι. Οι προχωρημένοι το καταλάβαν σίγουρα. Εμένα με ενδιαφέρει να καταλαβαίνουν και οι αρχάριοι τι κάνουμε για να ξεκινάνε κάποιοι άνθρωποι τώρα το πλέξιμο. Λοιπόν, εδώ κάνουμε την ούγια, πατάμε δηλαδή στο τελευταίο πόντο και τελειώσαμε. Όταν γυρίσουμε τώρα εδώ τι θα κάνουμε? Εδώ δεν θα κάνουμε τίποτα. Θα κάνουμε απλώς την ούγια μας, θα συνεχίσουμε όπως θα είμαστε. Εδώ. Λοιπόν, θα πατήσουμε κανονικά εδώ να κάνουμε την ούγια μας, θα συνεχίσουμε. Μόλις φτάσουμε εδώ που είναι ο προτελευταίος, θα ξαναπατήσουμε πάλι 2 φορές και μετά την ούγια. Και στο γυρισμό τα ίδια. Ούγια και 2 φορές στον επόμενο πόντο. Και έτσι ανοίγει από αυτή την πλευρά. Έτσι. Από εδώ. Συνέχεια. Πάμε να μετρήσουμε 1 λεπτό τους πόντους μας για να σας πω μέχρι που θα μου φτάσετε. Πάμε να κάνουμε μία αύξηση ακόμη για να μετρήσουμε τους πόντους. Λοιπόν, 2. 1 πόντος. 2. Εδώ είπαμε δεν κάνουμε αυξήσεις. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Εδώ 2. 10. Και 11 στην ίδια τρύπα. Και εδώ λοιπόν ο 12ος. Άρα εδώ έχουμε 12 πόντους και στην επόμενη σειρούλα θα ξεκινήσουμε με αύξηση πάλι, έτσι. Λοιπόν, από τους 12 πόντους, εγώ θέλω να μου τους φτάσετε στους 27 πόντους, έτσι. Δηλαδή εδώ να μετράμε και να έχουμε 27 πόντους. Το άνοιγμα θα είναι γύρω στα 22 με 23 εκατοστά. Το άνοιγμα που θα έχουμε, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, εδώ αυξήσεις, εδώ όχι, μέχρι να φτάσουμε να έχουμε 27
θηλιές, έτσι. Λοιπόν, και ανοίγω μόλις ολοκληρώσουμε αυτό το κομμάτι για να πούμε πώς θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, φτάσαμε στους 27 πόντους. Πάμε να μετρήσουμε. Πρέπει να είναι γύρω στους 24. Ωραίο βγήκε όμως. Τόσο θα τα αφήσουμε. 24 εκατοστά, παιδιά, είναι τέλειο. Λοιπόν, 27 πόντι. Αυτό με ενδιαφέρει εμένα. Λοιπόν, και πάμε τώρα ίσια. Πάμε να κάνουμε λοιπόν την ίσια σειρούλα μας. 1, 2. Εδώ λοιπόν δεν κάνουμε απολύτως τίποτα, ούτε δεξιά, ούτε αριστερά. Πάμε με ίσια σειρά, ου για δεξιά, ου για αριστερά. Θα σας πω μέχρι που θα μου το φτάσετε. Τώρα θα προχωράμε μόνο ίσια. Πάμε να κάνουμε τη σειρούλα παρέα και να μετρήσουμε με τη μεζούρα μας, να σας πω πού θα μου το φτάσετε. Με ίσια σειρούλες πια. Είναι πανεύκολο και πανέμορφο. Εγώ σκέφτηκα να του βάλουμε γύρω-γύρω μία σειρά με γκρι γουνάκι. Να το κάνουμε και φοριέται και το πρωί. Φυσικά δεν μας περιορίζει σε κάτι, έτσι. Μπορούμε να το βάλουμε στη δουλειά μας, να βγούμε έξω για ψώνια, για ένα καφέ. Δεν μας περιορίζει. Τώρα, εάν κάποιος δεν θέλει γούνα, νομίζω όμως ότι θα του χαρίσει πάρα πολύ. Άμα δεν θέλει γούνα, δεν βάζει. Λοιπόν, να το, φτάνουμε στον τελευταίο. Αυτό το τελευταίο πόντο, όταν πλέκουμε μισά ποδαράκια, θέλω να μου τον προσέχετε πάρα πολύ, ειδικά οι αρχάροι, γιατί δεν είναι πολύ εμφανής. Βλέπετε, είναι εδώ. Ωραία. Λοιπόν, και συνεχίζουμε ίσια 1, 2 και συνεχίζουμε απολύτως ίσια. Λοιπόν, τι θέλω να μου κάνετε. Αυτό το κομμάτι λοιπόν, ίσιο, να φτάσει τα 70 εκατοστά. Δηλαδή εδώ εμείς έχουμε τώρα 30, έτσι, 30 εκατοστά. Εγώ θέλω να μου το φτάσετε στα 70 ίσια όμως, χωρίς να μου κάνετε τίποτα. Και μετά θα ανοίξω να το κλείσουμε παράγωνα. Θα δείτε πώς θα το κλείσουμε. Λοιπόν, οπότε μου πλέκετε σύνολο, μαζί με αυτό που έχουμε πλέξει, 70 εκατοστά. Έτοιμα τα 70 εκατοστά, κοιτάξτε πώς το μετράω. Εδώ, 70, βλέπετε. Αλλά χαλαρά, δηλαδή το πλεκτό μας να είναι σε ηρεμία, όχι τεντωμένο, γιατί τεντωμένο δεν μας νοιάζει πόσο θα φτάσει. Εμείς το θέλουμε όπως είναι, θα το στρώσετε σε ένα τραπέζι. Εάν θέλετε να σας πω για τις σειρές, από την ώρα που πήγαμε στο ίσιο κομμάτι, είναι για μένα, για τα χέρια τα δικά μου, είναι 38 σειρές. Έτσι, να το έχετε στο πίσω μέρος του μυαλού σας, αν και δεν παίζει ρόλο αν εσάς θα βγει 39, 40, αρκεί να μου φτάσετε 70 εκατοστά. Τι κάνουμε όταν φτάνουμε στα 70 εκατοστά. Αρχίζουμε να κλείνουμε, αλλά από την αντίθετη πλευρά, από εκεί που φτάσαμε ανοίγοντας. Εδώ έχουμε φτάσει ανοίγοντας, εμείς θα πάμε διαγώνια και θα αρχίσουμε να κλείνουμε από εδώ. Από αυτή την πλευρά και βάζουμε και ένα ποντοδείκτη για να ξέρουμε, λίγο πιο κάτω να μας ενοχλεί, να ξέρουμε από ποια πλευρά θα κλείνουμε τώρα. Θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο, αλλά σε κλείσιμο τώρα. Λοιπόν, πώς θα το κάνουμε, πάμε να το δούμε. Και πάμε όπως είπαμε να κλείσουμε από την αντίθετη πλευρά. Τι κάναμε, 2 στον αέρα, την ούγια μας και μετά δεν αρχίσαμε να ανοίγουμε. Τώρα θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο με κλείσιμο. Πώς κλείνουμε τώρα. Παίρνουμε, μπαίνουμε, ξαναμπαίνουμε και τα κλείνουμε μαζί σφιχτά σφιχτά. Εντάξει. Λοιπόν, συνεχίζουμε αυτή τη σειρούλα, δηλαδή πάμε και ερχόμαστε. Και στο πρώτο τελευταίο κλείνουμε πάλι τα 2 προτελευταία. Λοιπόν, πάμε να γυρίσουμε, να πάμε μέχρι την άκρη να γυρίσουμε και πριν τελειώσει η επόμενη σειρούλα, ανοίγω να σας δείξω τι κάνουμε στην επόμενη σειρά. Λοιπόν, πήγαμε κλείνοντας, κλείσαμε εδώ, πήγαμε και γυρίσαμε. Τώρα λοιπόν όταν φτάσουμε στο τέλος της σειράς μας, όταν στο βγάλσιμο βρίσκουμε το κλείσιμό μας δηλαδή, τι κάνουμε, τα 2 τελευταία πριν την ούγια, αυτή είναι η ούγια μας, τα 2 τελευταία πριν την ούγια τα κλείνουμε μαζί. Εκεί. Οπ. Και μετά κάνουμε την ούγια μας. Γυρίζουμε. Και τώρα είμαστε στο μπάσιμο της σειράς. Οπότε τι κάνουμε εδώ. Μπαίνουμε, κάνουμε την ούγια μας πάλι. Κλείνουμε τα 2 επόμενα.
Βλέπετε? Και συνεχίζουμε. Πάμε και ερχόμαστε μέχρι τα 2 πάλι πριν το τέλος, έτσι. Πάμε και ερχόμαστε. Λοιπόν, φτάσαμε πάλι την ούγια μας και 2 πριν το τέλος, δηλαδή όταν το τέλος η ούγια μας, τη 2 πριν, τι κάνουμε, τους κλείνουμε αυτούς μαζί και κάνουμε και την ούγια μας. Γυρίζουμε. 1, 2. Ούγια. Και τώρα λοιπόν έχουμε φτάσει στο μπάσιμο της σειράς. Άρα κλείνουμε τους 2 επόμενους από την ούγια. Και τους κάναμε 1. Συνεχίζουμε λοιπόν μέχρι το τέλος της σειράς που θα κάνουμε την κανονική μας την ούγια και επιστρέφουμε πάλι και στην επόμενη σειρά τι θα κλείσουμε. Εδώ είναι η ούγια μας. Θα κλείσουμε αυτόν με αυτόν μαζί όταν θα γυρίσουμε. Τώρα λοιπόν που φεύγουμε κλείνουμε τους 2 αμέσως επόμενους από την ούγια. Καταλάβαμε νομίζω, έτσι. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα. Εδώ είχαμε 27 πόντους. Εγώ θέλω να μου κλείνετε σε κάθε σειρά από έναν πόντο, έναν, μέχρι να μου φτάσετε να έχετε 3, όπως ξεκινήσαμε. Λοιπόν, να μου μειώνετε σε κάθε σειρά από έναν και θα γίνει ένα αντίστοιχο κομμάτι με αυτό που κάναμε στην αρχή. Έτσι, μέχρι να φτάσετε στους 3 πόντους. Μόλις φτάσετε στους 3 πόντους, ανοίγω για να δείτε πώς θα συνεχίσουμε. Θα γίνει πολύ ωραίο. Θα γίνει φανταστικό κασκόλ. Έτοιμο, φτάσαμε στους 3 πόντους. Κοιτάξτε. Να το. Έχουμε φτάσει ακριβώς, θα να το γυρίσουμε έτσι, να το δούμε. Έχουμε φτάσει ακριβώς στο ίδιο σημείο με αυτό. Ξέρετε τι λείπει τώρα? Η πρώτη σειρούλα που είχαμε κάνει τα 3 και μετά αρχίσαμε να ανοίγουμε. Άρα τι κάνουμε? Με τα 3 λοιπόν τώρα κάνουμε μία σειρούλα απλή για να το κλείσουμε. Άρα 1, 2, 1, 2, 3 και τέλος. Θα θέλετε να βγάλουμε το τρίτο, δεν βγαίνει, δεν θέλει να σταματήσει. Λοιπόν, εκεί. Και το κόβουμε και έχουμε τελειώσει. Τι θα κάνουμε τώρα? Τώρα λοιπόν θα πάμε να κάνουμε μία περιμετρική σειρά με γουνάκι. Γκρι γουνάκι, το οποίο θα γίνει υπέροχο. Λοιπόν, πάμε να αρχίσουμε το γουνάκι μας. Λοιπόν, και πάμε να μετρήσουμε συνολικά το λαιμό μας πριν βάλουμε τη γουνίτσα. Λοιπόν, ελάτε εδώ λίγο να το δούμε μαζί. Είναι 1,10. Ακριβώς. Έτσι. Συνολικά πλέον. Μαζί με τις γονίτσες του. Λοιπόν, πάμε τώρα να αρχίσουμε να πλέκουμε τη γουνίτσα γύρω-γύρω με το 5 νούμερο. Το βελονάκι μας κανονικά. Ερχόμαστε εδώ από την ακρούλα. Μπαίνουμε μέσα στο πόντο αυτόν. Τραβάμε, βγάζουμε, κρατάμε και τα 2 γιατί έχουμε και μια ουρίτσα εδώ. Τη βλέπετε? Να, τη προηγούμενη ουρίτσα και επόμενη ουρίτσα. Εκεί. Λοιπόν, παίρνουμε κλωστούλα, ξαναπατάμε πάλι μέσα και πάμε δίπλα πιάνοντας και τις 2 ουρίτσες μαζί. Λοιπόν, εκεί. Πάμε και εδώ. Λοιπόν, και μετά τι κάνουμε? Θέλω να σας δείξω εδώ τι παίζει. Τραβάμε. Εδώ υπάρχει ένας πόντος και εδώ ένα κενό. Εδώ ένας πόντος, το βλέπετε, και εδώ ένα κενό. Εδώ ένας πόντος, κενό πόντος είναι, το βλέπετε? Να το. Πόντος, κενό. Αυτά λοιπόν εδώ μέσα θα μπαίνουμε και θα πλέκουμε. Πάμε να το κάνουμε. Λοιπόν, εδώ είναι ο πόντος. Πιάνουμε και αυτά. Θα τα κόψουμε μετά. Εδώ είναι το κενό. Χαλαρά. Έτσι. Δίπλα. Εδώ είναι ο πόντος. Εδώ είναι το κενό. Έτσι. Εδώ είναι ο πόντος. Τον βλέπετε? Νάτος. Εδώ μέσα. Εδώ είναι το κενό. Εδώ. Εδώ. Βλέπετε τι ωραίο τελείωμα γίνεται. Αλλά δεν θέλουμε να σφίξει ο γιακάς. Γι' αυτό θα μου προσέχετε πάρα πολύ. Καλύτερα να μου προσθέσετε ένα πόντο παρά να μου φάτε. Έτσι.
Μη μου φάτε πόντο, γιατί θα στενέψει το κασκολάκι μας. Θέλουμε δηλαδή στο τελείωμά του να είναι πάλι ένα 10. Εδώ, εδώ, εδώ στον πόντο, εδώ στο κενό, εδώ στον πόντο, εδώ στο κενό και πάμε έτσι λοιπόν γύρω. Κοιτάξτε τι όμορφο που γίνεται. Ένα ωραίο τελείωμα. Τώρα αν θέλουμε κάνουμε και δεύτερη σειρά από πάνω. Εδώ. Έτσι. Μπορούμε να κάνουμε και μία δεύτερη σειρά αν θέλουμε, αφού θα έχουμε το γουνάκι που θα το έχουμε. Μόλις φτάσουμε εδώ, ξανακάνουμε άλλη μία σειρούλα. Εσείς τι θέλω να μου κάνετε τώρα? Να μου το πάτε γύρω μέχρι να ξανάρθουμε εδώ πέρα. Αλλά πολύ προσεκτικά είπαμε. Εδώ μπαίνουμε στον πόντο, το βλέπετε τον πόντο εδώ. Νάτος. Και μετά μπαίνουμε στο κενό εδώ πέρα. Στον πόντο εδώ. Να μπούμε εκεί. Και στο κενό εδώ. Έτσι θα μου το πάτε μέχρι το τέλος της σειράς. Έτσι. Λιώσαμε τη σειρούλα μας, το βλέπετε. Και το ξαναμετράμε να δούμε ότι δεν το έχουμε μαζέψει. Θα μου το κάνετε αυτό. Δεν θέλω να μαζέψει το πλεκτό. Ένα 10 είναι, έτσι. Παραμένει ένα 10. Λοιπόν, όποιος θέλει να είναι πιο διακριτικό, τα αφήνει με ένα. Εγώ, επειδή είμαι λίγο πιο τρελιάρα, θα κάνω άλλη μία σειρούλα. Και τώρα είναι εύκολα τα πράγματα, γιατί πλέον έχουμε τους πόντους έτοιμους. Οπότε, μπαίνουμε εδώ και ξεκινάμε να πλέκουμε άλλη μία σειρά. Από πάνω, χαλαρά. Χαλαρά. Δεν το σφίγγουμε, έτσι. Δεν θέλω να μου μαζέψει το πλεκτό καθόλου για να έρθει σωστά επάνω μας μετά. Λοιπόν, εκεί. Άλλη μία σειρά θα μου κάνετε. Και μετά τι θα μου κάνετε? Θα πάρετε μία παλιά οδοντόβουρτσα, μία βουρτσούλα για τα μαλλιά και θα μου το κάνετε έτσι στην άκρη. Για να βγουν οι τριχούλες του έξω. Εκεί. Να το. Έτσι θέλω να είναι. Έτσι. Λοιπόν, όποιος θέλει, εντάξει. Εγώ δίνω προτάσεις κάνω. Λοιπόν, άλλη μία σειρούλα, όλο άριχτα. Παραμένει λοιπόν το πλεκτό μας ένα 10, να το. Δεν το πειράξαμε, το βλέπετε. Αυτό θέλω να μου κάνετε. Λοιπόν, πάμε τώρα, έχουμε να ράψουμε το κουμπάκι και μία διάφανη σουστίτσα. Θα σας πω λοιπόν ακριβώς, να το κόψουμε αυτό, δεν το κόψαμε. Λοιπόν, εδώ θα το στερεώσουμε φυσικά, έτσι. Ωραία. Το κόβουμε, το περνάμε μέσα από τη θηλίτσα και το στερεώνουμε. Να ξέρουμε λοιπόν ότι η τελευταία μας σειρά, που είναι η καλή, αυτή είναι η καλή του πλεκτού μας. Έτσι, εκεί που έχουμε κάνει τελευταία μας σειρά, γιατί έτσι κι αλλιώς το πλεκτό είναι ίδιο μπρος πίσω. Θα επιλέξουμε να κάνουμε καλή εκεί που τελειώσαμε, δηλαδή τη σειρά, από την πλευρά της σειράς που τελειώσαμε. Έτσι. Λοιπόν, πάω να μετρήσω και να σας πω ακριβώς που θα βάλουμε τα κουμπάκια. Το κουμπάκι. Λοιπόν, και πάμε να βάλουμε τώρα τα κουμπάκια, να σας πω που θα είναι η κουμπότρυπα και που θα είναι η σωστή το κουμπάκι, αυτό, και που θα είναι οι σουστίτσες μας. Λοιπόν, προσέξτε. Πάμε στη μύτη. Έτσι, στη μία μύτη από τις δύο μύτες που έχουμε. Στη μία, σε οποιαδήποτε. Από την καλή πλευρά είπαμε πάντα, έτσι, εδώ που τελειώσαμε. Από την ίσια λοιπόν πλευρά θα βάλουμε το κουμπάκι. Πού θα το βάλουμε? Μετράμε. Εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Στο 8. Στο ίδιο περίπου ύψος θα βάλουμε και από τη μεριά όμως αυτήν θα βάλουμε τη μία σουστίτσα μας. Οπότε πάμε εδώ, ράβουμε αυτό εδώ και ράβουμε και αυτό εκεί. Λοιπόν, και αφού το ράψουμε, πάμε από την άλλη μεριά μετά να βάλουμε την αντίστοιχη σουστίτσα και την κουμπότρυπα. Λοιπόν, ράψαμε το κουμπάκι, ράψαμε και το ένα μέρος από τη σουστίτσα. Εδώ, έτσι. Λοιπόν, πάμε στην άλλη μεριά, στην άλλη μύτη, γυρίζουμε το πλεκτό μας από την ανάποδη, με βλέπετε. Και πάμε στην πλευρά τη λοξή, μετράμε πάλι 4 εκατοστά, όσο και στο άλλο δηλαδή, 4 εκατοστά, το βλέπετε. Και βάζουμε την άλλη μεριά από τη σουστίτσα μας. Εδώ. Και τη ράβουμε. Και δεν έχουμε να κάνουμε κάτι άλλο, γιατί η κουμπότρυπα δεν χρειάζεται να τη δημιουργήσουμε. Είναι μόνη της. Δηλαδή το κουμπάκι περνάει από μέσα. Οπότε ερχόμαστε εδώ τώρα και ράβουμε
και την άλλη σουστίτσα κανονικά, πολύ καλά, αλλά από την ανάποδη πλευρά πλέον, έτσι, από αυτή την πλευρά του πλεκτού μας, δηλαδή αναποδογυρίσαμε το πλεκτό μας. Πήγαμε στη λοξή πλευρά, μετρήσαμε πάλι 4 εκατοστά και πάμε 1, 2, 3, 4 στο πέμπτο και ράβουμε την άλλη σουστίτσα. Λοιπόν, ο λαιμός μας είναι έτοιμος. Εδώ ράψαμε κουμπί, σουστίτσα, το άγριο μέρος της. Πήγαμε στο αντίθετο σημείο, λοξά από τη μία σούστα δηλαδή εδώ, και ράψαμε την άλλη. Σας είπα ακριβώς τις σειρές, έτσι, εδώ. Λοιπόν, πώς το φοράμε τώρα. Πάμε να δούμε πώς το φοράμε, πάμε. Λοιπόν, το παίρνουμε έτσι όπως είναι. Έτσι. Το φέρνουμε, εδώ είναι το κουμπί κάτω. Το φέρνουμε πάνω μας. Εντάξει, διπλώνουμε αυτό γιακά. Οκ. Ερχόμαστε εδώ, παίρνουμε τη σουστίτσα, που είναι η σουστίτσα εδώ. Πάμε από την άλλη πλευρά, βρίσκουμε τη σουστίτσα, που είναι η σουστίτσα, περιμένετε να τη βρούμε, νάτι, εκεί. Ερχόμαστε λοιπόν και κουμπώνουμε τη σουστίτσα πρώτα, εκεί. Φτιάχνουμε ωραία το γιακά μας, εδώ, το στρώνουμε. Ερχόμαστε εδώ και κουμπώνουμε. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Το βλέπετε? Να το. Δεν είναι υπέροχος. Είναι βραδινή ιδέα αυτή. Δεν υπάρχει, την έχω βγάλει εγώ. Έτσι μου ήρθε. Λοιπόν, είναι υπέροχος, πολύ ιδιαίτερος γιακάς. Λοιπόν, κοιτάξτε τι ωραίο είναι το πίσω. Κάνει, μα δεν ξέρω να το βλέπετε, κάνει γιακαδάκι. Να το, και μπροστά είναι έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι. Εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Λοιπόν, είναι φανταστικό για δώρο τώρα τις γιορτές και γιατί γίνεται πάρα πολύ γρήγορα, όπως καταλάβατε, και για τον εαυτό μας και για τους φίλους μας. Έτσι, ένα πάρα πολύ ωραίο δώρο που δεν υπάρχει περίπτωση να μην το φορέσουν. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μα πάνω από μπλούζα, μα πάνω από πουκάμισο, μα πάνω από ταγέρ, πάνω από παλτό, τα πάντα. Έτσι. Λοιπόν, εάν σας άρεσε, ξέρετε, θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Θα πατήσετε και το κουδουνάκι που είναι δίπλα εκεί που λέει εγγραφή, είναι ένα κουδουνάκι. Πατάτε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις, μου αφήνετε από κάτω σχόλια. Εάν θέλετε κάντε και like, ό,τι θέλετε. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook. Για το kit του γιακά θα υπάρχει link κάτω από την περιγραφή του βίντεο. Υπάρχει ένα link. Αυτό το link, άμα το πατήσετε, σας στέλνει κατευθείαν στο site μας, pleximoraψimokendima.gr. Εκεί λοιπόν θα βρείτε όλο το kit του γιακά. Έτσι. Οπότε μπορείτε να αγοράσετε είτε από εκεί, είτε να με πάρετε με ένα τηλέφωνο και να μου δώσετε την παραγγελία σας και εμείς θα σας στείλουμε στην πόρτα σας. Έτσι. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά. Φιλάκια πολλά.